Μάρκος Καμπάνης είναι ένας αρκετά πολύπλοκος χαρακτήρας. Καταρχάς, φαντάζομαι ότι είσαι ζωγράφος και δικαστικός. Γνωρίζω. Και σαν ζωγράφος έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με ένα πολύ γοητευτικό κομμάτι της ζωγραφικής, που είναι τα υλικά της. Είναι ένας από τους, δηλαδή ξέρει τα υλικά της ζωγραφικής σαν να είναι συντηρητής. Ξέρει όλα αυτά τα απίθανα από τις πολλές του ποδιού μέχρι ξέρω εγώ τι που χρησιμοποιούν ή δεν χρησιμοποιούν πια η ζωγραφία. Έχει ένα φετήρ το πράγμα. Και αυτό το φετήρ που έχει φαίνεται και στα ζωγραφικά του έργα, γιατί είναι όλα τεχνικά άκρα. Έχει δηλαδή μια αρχαιότητα τέτοια που η ιδέα την οποία έχει στο μυαλό του να φτιάξει ας πούμε, την ιστορία των δέντρων είναι σε θέση να τη φτιάξει έτσι τόσο καθαρά και ψάστερα που λέμε, επειδή ακριβώς έχει και το βοηθάει πάρα πολύ στη γνώση που έχει για την ειδικά της ζωγραφικής και της ζωγραφικής. Αυτό είναι ένα πολύ βασικό χαρακτηριστικό του. Η αγάπη του για τη ζωγραφική είναι πολυδιάστατη και μια από αυτές τις διαστάσεις είναι αυτή. Γιατί χωρίς αγάπη η ζωγραφική δεν γίνεται έτσι. Δηλαδή η ζωγραφική δεν γίνεται επειδή θέλω να ζωγραφίσω. Η ζωγραφική γίνεται επειδή την έχεις ανάγκη. Και συνήθως έχεις ανάγκη τα πράγματα που αγαπάς. Αυτό είναι μια μικρή εισαγωγή λοιπόν για το έργο του. Τα τελευταία χρόνια, δηλαδή όχι πολλά τελευταία χρόνια, μπορεί να είναι 20 χρόνια, έχει αρχίσει να κάνει ενότητες έργο. Μεγάλες ενότητες. Το 20 είναι σωστό που είπαμε. Όχι, και αυτό είναι ένας από τους λόγους της έκθεσης. Αυτά τα πράγματα κάπως άλλαξε το γραφείο. Η μία ενότητα είναι αυτές οι 365 μέρες, κάθε μέρα έργο, το οποίο δείχνει και το πόσο δουλευταράς είναι, δηλαδή η εργάτη της τέχνης του δουλεύει κάθε μέρα. Μάχει αυτά. Είναι μετά, είναι οι ενότητες στο δέντρο, που έχουν δύο πτυχές. Η μία είναι ενότητες από την ιστορία της ζωγραφικής και μία άλλη που είναι δέντρα. Είναι η ενότητα του Αγίου Όρους, που νομίζω ότι δεν είναι μόνο αυτά τα έργα. Έχει κάνει πολλά έργα. Μια μεγάλη έκθεση. Ναι. Στο Βυζαντινό Μουσείο το 2011, με όλη την παραγωγή που είχα κάνει στο Άγιο Όρος. Είχε ακόμα και φωτογραφίες, τυπογραφίες και υπάρχει ένα βιβλίο. Όπου και εκεί πέρα είχε γράψει ο Γιώργος. Αυτό ήταν δεύτερη παράδειγμα. Ο άλλος λόγος που είμαστε μαζί με τον Γιώργο στο τεχνία είναι ότι και σε κινητοκαταλογή και σε αυτό έχει γράψει ένα κείμενο. Και μάλιστα στα 365 κάναμε ακριβώς αυτό το πράγμα. Δηλαδή, για να υπάρχει κείμενο ιστορικού τέχνης, κάναμε μια μαγνητοφωνήσαμε μια συζήτηση μεταξύ μας, που απομαγνητοφωνήθηκε και μπήκε ως κείμενο των 365. Όντως, το Άγιο Όρος πολλά είναι μια επιλογή. Απλώς να το ξέρουμε αυτό, επειδή είπε πριν ότι ήταν μια μεγάλη τομή του επίσκεψη και η ασχολία του το Άγιο Όρος, μια τομή στη δουλειά του και στη σκέψη του γενικά. Και επειδή εδώ λείπουν πολύ λίγα αυτά, το συμπληρώνω αυτό και εδώ έχει κάνει ένα πολύ μεγάλο έργο στο Άγιο Όρος και τοπία, φυσικού και τέτοια πράγματα, τα οποία υπάρχουν στο κείμενο του κυρίου. Λίγο πολύ, ας το πούμε έτσι, είναι γι' αυτό που είχε και πρώτο εδώ πέρα πέρα σε απέναντι του βιβλίου, σαν όλη μου η ζωή μέσα σε ένα χρόνο. Όπου αρχίζει κανονικά με το πρώτο έργο που έχει το μάθημα κομμύς και τελειώνει με το τελευταίο που είναι η Τσικατέρα. Η Τσικατέρα είναι κλασικό, εμβληματική εικόνα τέλους, πρώτα απ' όλα υπάρχει την μία μέρα που παίζει το σκάκι και θέτει και το ερώτημα του σχέδιου που είναι κίνηση. Την έκθεση του Μάρκου Καμπάνη, γιατί από το Βυζαντινό και μετά παρακολουθούσα συστηματικά τις εκθέσεις του. Και εδώ πραγματικά τα χάσα, διότι έχουμε να κάνουμε εδώ με έναν πειθαρχημένο καλλιτέχνη που σαν τους μοναχούς, τους ασκητές,
καθημερινά ζωγραφίζει και από ένα έργο. Δηλαδή εδώ έχουμε ένα σύνολο 365 έργα, είναι όλα τα ζωγραφικά. Όλα είναι. Όλα. Τα οποία καταθέτουν τη δική του. Δηλαδή, αξίζει τον κόπο στο τέλος να περιεργαστείτε ένα προς ένα τα έργα αυτά και να δείτε τι περιλαμβάνει. Δηλαδή, μιλάμε για εκθεσπίσεις, μιλάμε για προσωπογραφίες, μιλάμε για σημαντικούς ανθρώπους όπως ο Καβάφης, ο Παπαδιαμάνης, μιλάμε για αρχιτεκτονικά στοιχεία, μιλάμε για εξαιρετικά γυμνά, αναπάντεχες εκπλήξεις από τη μία μέρα στην άλλη. Οι 365 μέρες έχουν ενδιαφέρον ως προς τη διαδικασία και το αποτέλεσμα φυσικά. Αλλά τα δέντρα είναι μια κεντρική ιδέα η οποία είναι καταπληκτική. Δηλαδή είναι μια ιδέα, θα φτιάξω την ιστορία των δέντρων μέσα από την ιστορία της τέχνης. Την ιστορία της τέχνης, μόνο μέσα από το δέντρο. Ναι, ακριβώς. Αυτός ο τείχος, αυτός που από πίσω είναι τα δέντρα. Αυτά που είναι για ευκολία το λέω στις μπέζ κορνίζες, είναι έργα δέντρων τα οποία έχουν γίνει του φυσικού, λίγο παλιότερα. Και κάποια στιγμή αυτά που είναι στα μαύρα έκανα μια σειρά έργων που εκτέθηκε το 11 νομίζω, θυμάμαι, στην αίθουσα τέχνης Αθηνών και λεγόταν το Μουσείο των Δέντρων, όπου εκεί πέρα εγκαταλείπουν τη φύση, ας το πούμε, και αρχίζουν και ψάχνουν δέντρα, όχι από το τοπίο, αλλά από πίνακες, απομονωμένα από την πολυπισύνθεση και κρατάω μόνο το δέντρο που με ενδιαφέρει. Και κάνω μια ιστορία της τέχνης μέσω του δέντρου. Από την πίσω πλευρά θα δείτε 54 έργα που αρχίζει από τους Ασσύριους και τελειώνει στο Μόντρια. Έτσι είναι αυτό. Ήταν την Πομπία, το Βυζάντιο, το άλλο. Αυτά Βυζάντιο, τέλος. Γι' αυτό έχει όλα αυτά. Υπάρχουν είναι βιτρό. Το Ιαπωνέζικο, Κινέζικο, Ινδικό, Περσικό κτλ. Αυτό εδώ είναι λίγο συνέχεια των αρχείων και λίγο γέφυρα για τα επόμενα. Δηλαδή είναι ένα αρχείο δέντρο. Ένα αρχείο δέντρο. Με άλλα λόγια, ζωγράφισα σε μικρά χαρτάκια δέντρα από την ιστορία της τέχνης. Από μουσεία, από βιβλία, από το ίντερνετ, από οπουδήποτε. Και μετά είναι αυτή η σειρά των δέντρων που είναι ανακατεμένα, άμα θέλετε, παίζω λιγάκι και όταν φτάσουμε και σε ένα συγκεκριμένο έργο θα σας πω και κάτι παραπάνω όταν είμαστε μπροστά εκεί που αφορά όσους είναι ζωγράφοι. Οι υπόλοιποι δεν ξέρω θα είναι κατανοητό. Ένα αντίγραφο, λέω εγώ το που κάνει από αρχαίο ελληνικό αγγείο, είναι ακριβώς όπως είναι, τα μελανόμορφα. Αυτό είναι το ίδιο, μόνο που με δικιά μου πρωτοβουλία αυτά τα εδώ τους έχω βάλει λίγο φύστα, έτσι το κάνω πιο πυκνό. Αυτό το πράγμα είναι το ίδιο, μόνο που το άλλαξε κίτρινο. Άμα το αλλάξει κίτρινο, θυμίζει ξαφνικά σου πάει λίγο στο Βυζάντιο. Ενώ είναι το ίδιο πράγμα. Αυτό εδώ που είναι πάλι κίτρινο και μοιάζει με αυτό, είναι αντίγραφο βυζαντινό κανονικό. Οπότε έχουμε ένα αρχαίο και ένα βυζαντινό κανονικό. Από αυτό το πράγμα, άμα εντείνουμε λίγο τα εσωτερικά του, κάποια άλλα εσωτερικά, φτάνει σε αυτό που είναι η ειδική μινιατούρα. Η ειδική πραγματική μινιατούρα. Άμα το αντιστρέψουμε στο Photoshop, που κάνει Invert, δεν είναι τίποτα, αλλά θυμίζει αυτό. Αυτός είναι ντερέν όμως, πραγματικό. Και αυτό το ντερέν, άμα του βάλουμε ένα δέντρο, πιο πολύ, που δεν είναι τίποτα, θυμίζει αυτό. Το οποίο είναι αρχαία αιγυπτιακή τυπογραφία. Είχε κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά, την επιστατωμένη μελέτη η Ντόρη Παπαστράτου. Είχε βγάλει δύο τόμους, αλλά αυτή ήταν ό,τι ήξερε μέχρι εκείνη τη στιγμή. Σε αυτή την προσπάθεια φτιάξαμε ένα εργαστήριο Ισκαρίας, όπου ξανατυπώσαμε από τις αυθεντικές πλάκες. Οπότε αυτό και το τέτοιο δεν είναι βέβαια δικά μου έργα, είναι δικές μου εκτυπώσεις από πλάκα του 1750. Οι πρώτοι και παίρνουν οι ζωγράφοι τις τεχνικές ανακαλύψεις και τα ευρήματά τους και τα μετέφεραν και έχει πάρει το Google Map και το έχει κάνει ζωγραφικό. Όπου πάλι υπάρχει αυτή η γεωμετρία, πάλι υπάρχει ο ρυθμός του καμπάνι και δείχνει πώς η τεχνολογία μπορεί να γίνει ζωγραφική. Εάν πούμε ότι τα δέντρα έχουν να κάνουν με τη μνήμη της ιστορίας της τέχνης. Οπότε φτιάχνεις ένα λεξικό για να κρατήσεις ως μνήμη τις διαφορές αυτές και την εξέλιξη και την διαφορετικότητα. Ξέρεις, δεν υπάρχει.
διαφορετικότητα που έχει η εποχή με εποχή και πολιτισμός με πολιτισμό. Το θέμα αυτό της μνήμης είναι, φαντάζομαι, και τα ερείπια. Δηλαδή είναι μέσα σε έναν κόσμο σου, έτσι, που ασχολείσαι με αυτά τα θέματα, θέματα είτε μνήμης ιστορίας, είτε μνήμης της πραγματικότητας, είτε μνήμης σημερινής που είναι τα ερείπια. Δηλαδή τα ερείπια και το πώς είναι τα ίδια τα έργα, δηλαδή δεν είναι τελάρα, τα οποία έχει ζωγραφίσει ένα ερείπιο το οποίο είναι, ξέρω εγώ, στην άλλη περιοχή, αλλά έχουν μια μορφή, θα έλεγα, ιαπωνέζικη ή κινέζικη. Ναι, πρώτα απ' όλα είναι ένα τοπίο το οποίο δύσκολα βρίσκει στην ιστορία κάθετο τοπίο. Είναι λίγο σπάνιο. Είναι στα τοπία, είναι landscape που λέμε, που είναι εξού και landscape. Εξού δηλαδή είναι οριζόντιο. Όχι, ένα πράγμα το οποίο ποτέ δεν με ενδιέφερε και ίσως στο μόνο έργο που φαίνεται λίγο είναι σε αυτό με τα δύο φουγάρα. Άμα έκανα κτίρια ή άλλα, είτε όταν σου παρελθόν θεωρείται πιο κάτω από αστέρια, δηλαδή έχουμε τη Δήλο, τη Δήμο, ποτέ δεν με ενδιέφερε να κάνω. Δηλαδή ποτέ δεν θα ζωγράφισα αυτό. Αν ήθελα να το ζωγραφίσω, θα πήγαινα σε μια άκρη να ζωγραφίσω από το βράχο ένα σπασμένο πράγμα. Άρα όλο το μήνυμα. Οπότε αυτά τα οψίματα αναγκαστικά σου δίνουν την ελευθερία να ασχοληθεί με λεπτομέρειες, λίγο σαν να τα βλέπεις από σαν ανοιχτή πόρτα, εντείνει και λίγα το θέμα του βλέμματος. Εδώ τώρα μέσα στα ερείπια έχεις σκηνές και από την πόλη. Αυτά όλα είναι σκηνές από την πόλη. Ναι. Που είναι μια πόλη ερείπιος. Αυτά τα τετράγωνα ήταν μικρά σχέδια σε αυτό το μέγεθος, σαν και αυτά, σαν να πάρετε αυτό σε τετράγωνα. Εντάξει, σχέδια από τα ερείπια. Τα οποία δεν ήξερα, τα είχα πεταμένα, δεν ήξερα τι να κάνω στην ουσία. Κάπως έτσι να τα χρησιμοποιήσω και αποφάσισα ότι θέλω να τα καταστρέψω. Δηλαδή να τα καταστρέψω, εν πάση περιπτώσει να επέμβω πάνω τους, όπως έχει επέμβει ο χρόνος σε αυτά και γίνανε ερείπια. Αλλά να τα κάνω, να τους βάλω το χρόνο πάνω, ας πούμε, και να γίνει κάτι καινούριο. Και άρχισα πάνω σε αυτά τα μαύρα, μαυρό-άσπρα πράγματα, να κολλάω πολύ διαφανή χαρτιά. Όλο αυτό είναι κολλάζ. Όλα τα γαλακτερά και αυτά που γίνει είναι στρώματα κολλημένου χαρτιού. Νομίζεις ότι αν πάρεις τα λάστιχα και τα βρέξεις, θα φανούν τα χρώματα. Είναι σχολισμένα. Είναι μια ζωγραφική παράδοση που θα μπορούσε να μπει με τους μεγάλους δασκάλους δίπλα στο Μόρανι, στην Εθνική Πινακοθήκη. Παράλληλα όμως, ο τρόπος διαχείρισης και η ματιά του τον φέρνει ισότιμα και στο Φίξ και στο Ένστιν. Δεν παραξενεύεσαι μέσα σε αυτό το έργο που λένε εκεί καμιά φορά δεν είναι αυτό, είναι για το ένα και αυτό είναι για το άλλο. Αυτό που και να το δεις, στέκεται μια χαρά. Έχει σημασία. Και απέναντι το παίρνει κάποια ερείπια πάλι, αλλά πριν από το 18, που είναι από αρχαιότητα. Αλλά πάντως βλέπετε και μια άλλη ιδιότητα, δηλαδή ενώ υπάρχει η αγάπη του για την χαρακτική, το ενδιαφέρον του για την ανανέωση μιας πολύ μεγάλης παράδοσης από το όρος και ακόμη από πολύ ξένα παραδοσιακά χαρακτικά, πώς εμπλέκει τη χαρακτική μαζί με τη ζωγραφική. Ούτως ή άλλως η μονοτυπία από μόνη της, Ναι, η μονοτυπία είναι ζωγραφική. Αυτά που είναι στην άκρη εκεί πέρα τα 4, είναι αυτό που σας λέω ότι μου αρέσει, είναι μονοτυπίες όλα. Αυτά που είναι εδώ και κάποια που είναι στην πρώτη βιτρίνα, είναι αυτά που λέμε κολλαγραφίες, το οποίο είναι από τη λέξη κολλάζ. Το οποίο σημαίνει ότι κολλάς σε μια επιφάνεια ό,τι θέλεις. Τα 3 έργα είναι και αυτά μονοτυπίες, αλλά έχουν και λίγο ζωγραφική από πάνω. Τα 3. Και αυτά γίνανε για μια όπερα του Δβόρακ του Ρούσαλκα που είχε χτίσει η Εθνική Σκηνή πριν έρθει εδώ, όταν ήταν στο Ολύμπια και είχαν μπει στο Φουαγέ όταν παιζόταν. Φαντάσου, θα έφαγα το πρωί, φαντάσου τη νέα μας ζωή. Στο χάσου, πως είμαι δίπλα σου και πάλι, πως σου χαϊδεύω το κεφάλι και πως σου λέω σιγά να προσμουριά τώρα ζωή.
Ας ξαναρχίσουμε οι δυο μας κι ας πούμε πως με πρωτώνες αυτό το πρωί. Ας ξεχαστούν τα παλιά κι ας ξαναχτίσουμε πάλι την γεμισμένη από χρόνια μικρή μας ολιά. Κι ας βάλουμε στο νου μας πως έτσι ήταν γραφτό κι ας πούμε ότι είναι αυτό το πρώτο ραντεβού. Κι ας πούμε πως με πρωτόειδες αυτό το